Μπορείς. Να πουσάρω τον bot. Δεν γίνεται αυτό ρε φίλε. Το ότι ήρθε ο Pike Ναι. last second. Άκουσα να σπονάω στα κάρβι, φούστο μου τώρα. Να βγάλω Howling Breaker να το πάω για push. Θα μπορούσε να είναι και τόσο άσχημη ιδέα. Αλλά θα σκάνει defend απλά ένας από τους δύο που στακάρουνε και δεν θα αλλάξει τίποτα. Α, Και εκείνη Θα όχι. παίξω με Trinity, θα βγάλω Trinity. Θα παίξω με Trinity. Γιατί θέλω ζωή, εντάξει είναι καλή και Trinity. Μπροστά αλήθεια από το να παίξει game κάθεται και το κάνει spectate. Δεν ξέρω ποια είναι η λογική τους. Η λογική τους είναι αν δεν θα παίξω το game επειδή βαριέμαι να νικάω. Ναι, αυτό κάνω. Κάτσε, περίμενα. Σκοτώνει όμως και εκείνος τα minions πάρα πολύ γρήγορα. Άρα έλα, πούσαρα κάπως. Μπορείς να μπεις εδώ, άνετα. Όχι το μίσαρα. Α, μίσαρες και εσύ. Να. Άρα τώρα που χάλασε αυτό το ability προσπάθησε να του μπεις ίσως. Άντε γεια. Μπροστά Πρόσεχε και εδώ τη πέρα θα Vex πάμε όλη την Briar κάποιος, σίγουρα. Α, άκυρο. Το έριξε πλάγια. Δεν τι κάνεις recall. Πονάς τα κάρικ πόραμα, αλλά πώς stacks έχει. 300-500 stacks έχει. GG. Ναι, βασικά το game δεν τον νικάμε με τίποτα. Αλλά εντάξει, why not, ας παίξουμε λίγο. Let's find some friends. Δεν πιστεύω ρε φίλε το ότι με πάτησε flash ignite, ulti, τα πάντα ξέρω εγώ όλοι. Έλα, αλλά Q δεν έχεις, ή το έχεις πατήσει. Ωραία, ωραία, εδώ πέρα παίρνετε kills σίγουρα. Nice, καλό, καλό. Α, αυτή τη μαλακία, μια φάβα δεν τη πάσα μια γύρω. Εδώ πέρα η Jinx πεθαίνει. Ή και όχι, όχι εντάξει τόσο. Πω άμα παίζα εγώ Jinx αυτό το παιχνίδι. Θα είχα θέμα στην αρχή αλλά μετά θα τους έδερνα όλους. Άρα παιδιά, ψήντα να γράψω εγώ κάπα, να γράψετε ένας από τους δύο σας Y και να γράψει άλλος S. Καλά, με report έτσι κι αλλιώς θα το κάνουμε. Έχει AFK μέσα στο παιχνίδι. Του στείλα και τον μπάτσα κι εγώ report. Άλεξ, η φωνή κολλάει.
Άντε, γεια! Let's find some friends. Απλά μαζεύονται όλοι mid να το λήξουν. Από ό,τι καταλαβαίνω. Εγώ δεν Μαλάκα είναι και η Jinx είναι PC ρε φίλε. Καλά, αυτό ισχύει. Μπορεί κάποιος να κάνει recall, μπας και σκοτώσουμε τίποτα. Come play with me. Your turret has been destroyed. Ωραία. Ωραίο. Σκότωσε έναν, πήρε ένα shutdown. Αν μπορείς να κουνηθώ Βασικά εδώ πέρα η Jinx λογικά. θα πρέπει να τους δει όλους κυριολεκτικά. Άμα η Jinx βασικά ήταν καλή, τους είχαμε καταστρέψει όλους εδώ. Αλλά οι τύποι έχουν φάει όλοι stun μέσα σε ένα μικρό κομματάκι και δεν κάθεται να βαρέσει. Έλα ρε μαλαγάμι σου. Ένα μάτσι ήθελα για να πάω πλάτρε.